And chicken noodle soup. Side mashed potato. 5 minutes to digest the news. Please find the off switch. You simply dumped it. I came here to have a nice evening, so come on, let's have it. You know, how are you gonna stop birds from doing? Τι κάνετε? Σε περιμένω. Άσο! Αμά! Από κάτω, εκεί. Πενήντα και... 55 θα μας. Α, 25 μου Δεν έχεις πολλές επιλογές. 25, 50, 75, 100. Αυτά θα δει. 4 αριθμοί είναι. 25, 50, 75, 100. Just. 50. 50, 75. Όχι, πήρες να είναι. Με βέρσεις. Θα προσέχω. Αυτό είναι κάτζα. Πρόσθεση, δεν υπάρχει άλλο ίδιο. Ναι. Βγούνε εκεί πάνω εκεί. Βγούνε πάνω εκεί τώρα εμένα. Αυτό είναι το μικρό. Τι είπε. Για τη γούνα. Πάω στην κάμερα. Είναι για μικρή η κάμερα.
Ναι.